Αλλά τόσο εύκολα δεν θα χάσω, κύριε μου. Άκητσε. Δεν θα χάσω. Εύκολα δεν. Πόσα είναι το μάτς, πόσα είναι? Είναι τρέχα γύρευε. Έχει αγωνία. Έχανε 3-2 και έβαζε στοίχημα τη ζωή του ότι δεν θα κάνει ποτέ άλλο από μένα. Και δείτε τώρα τι συμβαίνει εδώ. Για να δούμε τώρα. Το 4-2 είναι πρώτο πυλόν. Το 4-2 είναι πρώτο πυλόν. Τόσο εύκολα δεν θα χάσω. Τόσο εύκολα. Για να δούμε και το ύφος του. 4-2. Αυτό είναι το ύφος του Ζωρίκλα. Θα χάσω. Τόσο εύκολα. Αυτό είναι το ύφος του Ζωρίκλα. Ο οποίος μόλις έχει χάσει την παρτίδα, είμαστε καλώς στα 4-2 μας. Έβαζε στοίχημα τη ζώνα του. Ορίστε εδώ τα παίρνει πίσω ο Κακομοίρης. Τα παίρνει πίσω ο Κακομοίρης. Τα παίρνει πίσω ο Κακομοίρης. Παίρνει πίσω ο Κακομοίρης. Δεν γίνεται να κάνω κάτι άλλο, αναγκαστικά χάνεις. Αυτό θα πει γάμιση. Αυτό γάμιση. Δεν έχω ξαναδείξει τέτοιο γάμιση. Πραγματικά. Τώρα είσαι οπωσδήποτε δικός του. Τέτοιο γάμιση, πραγματικά. Δεν έχω ξαναρίξει σε άνθρωπο. Μα καλά, πριν ξεκινήσει η παρτίδα δεν έλεγε Δεν έχω ότι. ξαναρίξει τέτοιο γάμιση σε άνθρωπο. Πραγματικά. Τώρα είναι οπωσδήποτε δικό σου. Τέτοιο γάμιση. Δεν έχω ξαναρίξει. Όλα Κοίτα αυτό. Τέτοιο γαμισάκι δεν έχω ξαναρίξει ποτέ, έτσι. Δείτε το, αποθεράτησε εδώ, αποθεράτησε εδώ. Τέτοιο γαμισάκι δεν έχω ρίξει ποτέ ξανά στη ζωή μου, ρε. Καλώς στα 4-2. Καλώς στα 4-2. Ορίστε τώρα το. Δες τον εδώ, ρίξτε το Βασιλιά να δεις το βίντεο. Έτσι, αγόρι μου. Τώρα τι θα γράψεις στο Facebook? Τώρα μεγάλος μανέ. Θα το γράψεις άραγε, για να δούμε, θα γράψεις αυτό που υποσχέθηκες. Σκυμμένο κεφάλι τώρα. Θα το γράψεις αυτό που υποσχέθηκες άραγε. Που νόμιζες ότι μπορείς να κερδίσεις το μανέ. Τι νόμιζες ότι είναι μανέ? Μια δήλωση. Κλειμένος πολύ, δεν μπορώ να δηλώσω τίποτα. Τι έχεις να πεις για τον αντίπαλό σου? Η αξία του Πολύ χαμένου. ισχυρός αντίπαλος. Η αξία του χαμένου δίνει δόξα στον νικητή. Πολύ Πες ισχυρός μου, αντίπαλος. πίστεψες έστω και μία στο δισεκατομμύριο ότι θα μπορείς να κερδίσεις το μανέ? Πες την αλήθεια. Το πίστεψες αυτό? Η αλήθεια είναι ότι το πίστεψα, αλλά Για να τραβήξουμε και τη σερβιτόρα τώρα. Μάλλον έκανες μια παύλη σκέψη. Όμορφο αλλά ζώρικο. Λοιπόν, εντάξει, αυτό θα πει γαμίση, έτσι. Αυτό θα πει γαμίση, καλώς στα 4-2. Πιο μεγάλο γαμίση δεν έχω ξαναρίξει στη ζωή μου, να πω την αλήθεια. Ωραία, άντε, γεια. Καλώς στα 4-2.